Φίλοι και φίλες, γεια σας. Σας καλωσορίζουμε για άλλη μια φορά στο κανάλι μας. Εάν δεν έχετε κάνει ακόμα εγγραφή, τώρα είναι η καλύτερη στιγμή. Όπως θα είδατε και στην αρχή, σήμερα θα ασχοληθούμε με αυτό το καταπληκτικό εφέ μέσα από το Filmora. Πάμε να δούμε πώς γίνεται. Έχω κατεβάσει στο χρονοδιάγραμμα ένα βίντεο σαν αυτό. Βρείτε κι εσείς κάτι παρόμοιο. Σταματήστε μέχρι το στιγμιότυπο που σας ενδιαφέρει και κάντε περικοπή. Σβήστε το περιττό κομμάτι. Στη συνέχεια πηγαίνουμε στο Snapshot και βγάζουμε μία φωτογραφία, ένα στιγμιότυπο. Με τη βοήθεια του δωρεάν προγράμματος επεξεργασίας εικόνας που βλέπετε στην οθόνη σας, επιλέγουμε το πεδίο αυτό και ανεβάζουμε το στιγμιότυπο. Κάνουμε ένα κλικ στο ψαλίδι και στη συνέχεια επιλέγουμε σχεδίαση μάσκας. Πάμε στο πεδίο με τα πινέλα και ανεβάζουμε το μέγεθος του πινέλου έτσι ώστε να προσαρμόζει ακριβώς στο μάτι. Πολύ ωραία, κάνουμε ένα κλικ για να ορίσουμε τη διαφάνειά του. Κάνουμε αποθήκευση, δίνουμε την ονομασία που θέλουμε και αποθηκεύουμε σε μορφή PNG. Έχουμε τελειώσει με την επεξεργασία της εικόνας και πάμε να τη φορτώσουμε μέσα στο Filmora. Σύρτε την και τοποθετήστε την στο χρονολόγιο ακριβώς στο σημείο που βλέπετε. Ορίστε την διάρκεια της στα 0,2 δευτερόλεπτα. Επιλέξτε στην συνέχεια το βίντεο της αρεσκίας σας για τη μετάβαση του εφέ. Τοποθετήστε το ακριβώς κάτω από το στιγμιότυπο. Στη συνέχεια κάντε περικοπή του βίντεου τόση όση και η διάρκεια του στιγμιότυπου. Όπως θα είδατε στο σημείο αυτό, το μάτι έχει αλλάξει χρώμα, κάτι που πρέπει να διορθώσουμε. Αυτός είναι και ο λόγος ο οποίος κάναμε περικοπή στο βίντεο πριν. Κάνουμε διπλό κλικ στο απόσπασμα του βίντεου και μεταβαίνουμε στο Color. Από το πεδίο αυτό χαμηλώνουμε τη φωτεινότητα. Για δείτε. Πολύ ωραία. Πατάμε OK. Στη συνέχεια κάνουμε κλικ πάνω στην εικόνα και επιλέγουμε Crop. Στη συνέχεια επιλέγουμε Pan and Zoom. Κάνουμε ένα κλικ μέσα στο τετράγωνο έτσι ώστε να ενεργοποιηθεί και προσαρμόζουμε στο μάτι το τετράγωνο όσο πιο μικρό γίνεται. Πατάμε OK και μεταβαίνουμε στα Transitions. Επιλέγουμε το συγκεκριμένο που βλέπετε. Τοποθετήστε το ακριβώς εδώ. Στη συνέχεια μεταβείτε στα εφέ και αναζητήστε το συγκεκριμένο. Τοποθετήστε το πάνω από το στιγμιότυπο και ορίστε ίση διάρκεια. Μπορείτε να προσθέσετε και δεύτερο εφέ έτσι ώστε το βίντεο να φαίνεται πιο κινηματογραφικό. Ας βάλουμε αυτό. Και πάμε να δούμε τι έχουμε φτιάξει έως τώρα. Πάρα πολύ ωραία. Ελπίζουμε να σας άρεσε το αποτέλεσμα. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο μας για σήμερα. Είμαι σίγουρος ότι μπορείτε κι εσείς να τα καταφέρετε. Αν συναντήσετε δυσκολίες, αφήστε σχόλια και θα απαντήσω. Εάν σας άρεσε το βίντεο, ξέρετε τι να κάνετε. Μέχρι την επόμενη φορά, μέχρι να τα ξαναπούμε, γεια και χαρά σας.